Το Tales of Arise ήταν μια προσφορά από την Bandai Namco. Καλώς ήρθατε για άλλη μια φορά στο κανάλι του Legacy of Kaiser. Είμαι ο Steve και σήμερα θα κοιτάξουμε το Tales of Arise. Το Tales of Arise είναι το νεότερο παιχνίδι της γνωστής σειράς JRPG Tales of, που ξεκίνησε το 1995. Η σειρά αποτελείται από κυρίως αυτοτελή παιχνίδια, με δικό του σενάριο. Στην ιστορία του Arise υπάρχουν δύο πλευρές, ο κατεκτημένος κόσμος και ο κατακτητής τους. Μέσα σε αυτόν τον κόσμο, όπου η καταπίεση, η σκλαβιά και η ταπείνωση των κατεκτημένων είναι καθημερινότητα εδώ και 300 χρόνια, ο Άλφεν, σκλάβος με σιδερένια μάσκα ανίκανος να νιώσει πόνο, θα συναντήσει την Σιόν, προδότρια του λαού της με μια μυστηριώδη κατάρα. Η συνάντησή τους θα είναι η αιτία για ένα ταξίδι απελευθέρωσης και εξέγερσης, το οποίο θα αλλάξει το σχήμα αυτού του κόσμου. Το πρώτο πράγμα που κάνει εντύπωση στο παιχνίδι είναι τα γραφικά του και η σκηνοθεσία του. Η προσοχή στη λεπτομέρεια είναι καθαρά σε μεγαλύτερο επίπεδο σε σχέση με παλιότερα παιχνίδια της σειράς και καταφέρει να σε απορροφά στην ατμόσφαιρά του. Άξιο αναφοράς είναι το σύστημα μάχης. Στις μάχες, ο έλεγχος των παιχτών γίνεται σε πραγματικό χρόνο. Οι καινούργιες δυνατότητες που προσφέρει, όπως ακριβής αποφυγή, Boost Strikes, σε συνδυασμό με ένα πολύ δυνατό σύστημα προσαρμογής τακτικών για τη συμπεριφορά των CPU συμπαιχτών σου, είναι καλοφτιαγμένες και πολύ ικανοποιητικές. Αν υπάρχει μόνο ένα πράγμα που είναι απογοητευτικό, είναι η συμπεριφορά των boss εχθρών. Οι boss εχθροί έχουν πολύ συγκεκριμένες απαιτήσεις για να κλονιστούν. Απαιτήσεις τις οποίες για να εκπληρώσεις πρέπει να παίξεις εξίσου με συγκεκριμένο τρόπο. Καθώς δεν υπάρχει τρόπος να τους κλονίσεις με κανονικά χτυπήματα, ούτε με τις κανονικές σου τεχνικές, και εφόσον αυτό ισχύει για όλους τους boss εχθρούς, το παιχνίδι δεν προσφέρει μεγάλη ποικιλία στους τρόπους αντιμετώπισης τέτοιων εχθρών, αναγκάζοντας τον παίχτη να διαλέγει την ίδια ή παρόμοια μέθοδο. Πέραν αυτού, το Tales of Arise είναι μια πολύ φιλόδοξη εγγραφή στη σειρά, με πανέμορφα γραφικά, καλοφτιαγμένο κόσμο, επική μουσική και εντυπωσιακά κουστούμια. Ήμουν ο Steve και αυτό ήταν το review μου για το Tales of Arise. Αν σας άρεσε το βίντεο και να ακούτε τη φωνούλα μου, κάντε ένα like και subscribe για περισσότερα μελλοντικά βίντεο.